Πλανήτης Φεάθων. Η ιστορία της Λευκής Φυλής. Στον Τιμαίο του Πλάτωνος, ο Αιγύπτιος ιερέας αναφέρει την καταστροφή που αντιστοιχεί στο μύθο του Φεάθοντα, του γιου του ήλιου, που πήρε το άρμα του πατέρα του και κατευθύνθηκε σε λάθος διαδρομή. Το αποτέλεσμα να κατακάψει τα πάντα από όπου πέρναγε και να βρει τραγικό τέλος από το Δία και ραυνοθείς διεφθάρει, πέφτοντας το σώμα του κάπου στον Ιρδανό ποταμό. Ο Λουκιανός μιλά στην αληθινή ιστορία ξανά για το Φεάθοντα ως αρχηγό των ηλιακών θεών ενάντια στους Άτλαντες. Οι Ινδοί στη Μαχαμπαράτα αναφέρουν τη σύγκριση ηλιακών με σεληνιακούς θεούς και τη χρήση καλά περιγραφέντων πυρηνικών όπλων. Η Ατλαντίδα μάλλον και η καταστροφή της όμως δεν είχε καμία σχέση με την καταστροφή του Φεάθοντα, παρόλα όσα ισχυρίστηκαν αξιόλογοι ερευνητές όπως ο Μαγκαρίτης Θανάσης Αξιώτης. Είναι πολύ μεταγενέστερο γεγονός του 18ου αιώνα περίπου, ενώ αυτό του Φεάθοντα πιθανά αντιστοιχεί στους αστεροειδείς που έπληξαν τη γη προ 65 εκατομμύρια χρόνια και έφεραν το τέλος των δεινοσαύρων. Πολλοί ερευνητές όπως ο Αζέρος Ζαχαρίας Σίτσιν, ο Ντέιβιν Αϊκί αλλά και ο Θωμάς Αξιώτης του αποδίδουν την πέμπτη ελλειπτική τροχιά στο ηλιακό μας σύστημα ανάμεσα στον Άρη και στον Δία. Τον αποκαλούσαν Τιαμάτ, οι μυστηριώδεις Σουμέριοι, ίσως οι πρόγονοι των Σαμαριτών της Ιουδαίας, και τον συσχέτιζαν με τους Ανουνάκη, ένα είδος βασιλικών δαιμόνων, ημίθεων, που έλκουν την καταγωγή τους από το πλανήτη Νιμπύρου, μία άλλη αναφορά στο χαμένο πλανήτη Φαέθοντα. Το όνομα Ανού Να Κι δείχνει προέλευση από Άνων και πιθανά να υπάρχει κάποια αλήθεια σε αυτό, όπως και με τους Νεφελίμ και Ελοχίμ της Παλαιάς Διαθήκης. Άλλοι αποδίδουν το πλανήτη Μαρδούκ των Βαβυλωνίων σε αυτόν τον πλανήτη. Οι Ελβετοί έχουν σε κάποια χαρτονομίσματά τους εικόνες ψηλόλιγνων Ανουνάκη, Φαέθοντων και τον πλανήτη σε μέγεθο μεγαλύτερο της γης σε τροχιά γύρω από τον ήλιο. Οι Ελβετοί θεωρούνται κλειδοκράτορες των μυστικών της Λευκής Φυλής. Ο Ρωσοεβραίος Εμμανουήλ Βελιτσόφσκι ισχυρίζεται ότι ο Φεάθων ήταν κομήτης που εισήλθε στο ηλιακό σύστημα, προκάλεσε καταστροφές στον Άρη, τη Σελήνη και τη Γη και τελικά ετέθησε τροχιά γύρω από τον ήλιο με το όνομα Αφροδίτη. Ταιριάζει η περιγραφή με την ανώμαλη πορεία του φαεθοντικού άρματος στο ελληνικό μύθο. Όμως ξεπερνά το μέτρο μια τέτοια μεγάλη κοσμική καταστροφή και ο πλανήτης Αφροδίτη υπήρχε εκεί και έχει βέβαια πολύ μεγαλύτερο μέγεθος από έναν κομήτη. Οι Ιάπωνες επιστήμονες θεωρούν πως πρέπει ο πλανήτης να έχει αρκετούς δορυφόρους, ενώ η επιστημονική θέση είναι ότι υπήρξε εκεί ένας πρωτοπλανήτης προ δισεκατομμύρια χρόνια, αλλά η άσταθη κατάστασή του και η ασταθής τροχιά τον οδήγησε στη διάσπαση και τη δημιουργία της ζώνης των αστεροειδών. Ο Πλάτων όμως και ο Λουκιανός και οι μυθολογίες των λαών αμφιβάλλουν για τη θέση αυτή. Η μακρινή απόσταση του πλανήτη από τον ήλιο διαμόρφωσε μάλλον μια φυλή όντως στον Φεάθωνα με έλλειψη μελαμίνης, άρα λευκά ξανθά μαλλιά, το λευκό δέρμα και τα γαλανά μάτια ήταν ο πιθανότερος φαινότυπος. Ο Θανάσης Πάσχος στο εξατλημένο έργο «Οι Άτλαντες Κάπα ντε Νίκεν και όχι οι θεοί» μιλά για απίκηση των πλανητών του ηλιακού συστήματος από τους Άτλαντες. Το σωστό όμως ήταν οι Φεάθοντες. Είχαν αναπτύξει λοιπόν οι κάτοικοι του πλανήτη αυτού
προ 65 εκατομμυρίων ετών. Ένα τέτοιο τεχνολογικό πολιτισμό που θα τους επέτρεψε την απίκηση του Άρη, αλλά και των δορυφόρων του Δία, ίσως και του Κρόνου. Διόλου απίθανη η κατασκευή βάσεων στη Σελήνη ή ακόμα και στη Γη, την εποχή των εξελιγμένων ορνηθοσαύρων στη Γη. Ο Άρης είχε νερό σε μεγάλα ποτάμια και λίμνες και πυκνότερη ατμόσφαιρα. Έτσι οι φεάθοντες εύκολα θα απίκιζαν στον πλανήτη. Στη Γη είναι πιθανό να ήρθαν σε συμφωνία με ορθινόσαυρους για την εξόρυξη χρυσού, αλουμινίου, ουράνιου και άλλων μετάλλων για τη βιομηχανία τους. Στη Σελήνη αναφέρεται πως έχουν βρεθεί ερείπια από βάσεις των φαέθωτων. Στο δορυφόρο οι απέτο ευρέθησαν στοιχεία από διαστημόπλιο Κασίνι που δείχνουν ότι όλος ο πλανήτης ίσως ήταν εσωτερική βάση των φαεθώτων. Πιθανά αυτό ισχύει για τους δορυφόρους Δήμο και Φόβο του Άρη. Στην Αφροδίτη μάλλον το αφιλόξενο περιβάλλον τους εμπόδισε να την επικίσουν. Αυτός ο επικισμός των πλανητών δεικνύεται στην επικίνδυνη πορεία του φαθετικού άρματος, ενός πολιτισμός με τεράστια τεχνολογία αλλά υπερρεαλιστικά χαρακτηριστικά, που τελικά οδηγήθηκε όπως γίνεται πάντα με την υποχώρηση της πνευματικότητας στην ηθική παρακμή. Πιθανή η χρήση σκλάβων από τη Γη στον Άρη, αλλά και υβριδίων που ανέπτυξαν με τη γεννητική μηχανή. Κάποια στιγμή, λόγω της αδυναμίας πιο πέρα επέκτασης της κυριαρχίας τους και της μη εκμετάλλευσης νέων χωρών, πηγών εργατικής δύναμης, εμφάνισαν μια οικονομική κρίση ταυτόχρονα κοινωνική και πολιτιστική ενός πλανητικού γένους. Η επιθυμία να οδηγήσει στο φαέθον το άρμα του ήλιου δείχνει την ακόρεστη επιθυμία αυτών των ανθρώπων να εξουσιάζουν τα πάντα και τους πάντες. Τελικά η κρίση βρήκε διέξοδο σε πλανητικό πόλεμο που επεκτάθηκε σε όλο το ηλιακό σύστημα. Κάποιοι ερευνητές μιλάνε για διακόρευση του πυρήνα του φεάθοντα προς χρήση της γεωθερμικής ενέργειας με αποτέλεσμα την έκρηξη του πλανήτη. Άλλοι για αλυσοδοτές πυρηνικές εκρήξεις από χρήση πυρηνικών όπλων που οδήγησαν στη μαζική έκρηξη των ωκεανών του πλανήτη. Όπως και να έγινε, οι χιλιάδες αστεροειδείς μείνανε μνήα του πλανήτη φαέθοντα. Με την καταστροφή του πλανήτη, αστεροειδείς και μετεωρίτες χτύπησαν τον Άρη, τη Σελήνη και τη Γη, όπου επέφεραν το τέλος των δεινοσαύρων. Κάποιοι όπως πάντα επέζησαν της καταστροφής και παρέμειναν σε βάσεις στον Άρη ή και στο δορυφόρο Ιαπεπτό ή σε άλλους πλανήτες. Ίσως κάποιοι από αυτούς να κατέφυγαν στη Γη και να εγκαταστάθηκαν σε ψυχρές, ορεινές περιοχές του πλανήτη ώστε να εγκληματιστούν καλύτερα. Τέτοιες θα ήταν τα Ιμαλάια, ο Κάφκασος, οι Άλπεις και οι Άνδης. Τα εξωγενή αυτά φύλλα στην Παλαιά Διαθήκη αναφέρονται ως γένη Ιαφέθ, Ιαπετικά, λέξη που θυμίζει το φαέθοντα και είναι το ανάλογο με το Ανουνάκι των Σουμερίων. Επίσης, η ιστορία της Ιούς, κόρη της Λευκάνης, γενάρχης των Ιώνων, που περιγράφει ο Αισχύλος στο Προμηθέα Δεσμότη, αντιστοιχεί σε μια τέτοια πορεία. Ιω διωγμένη από το Άργος, παρένθεση Άρης, Άγος, καταφεύγει δια του Βοσπόρου, πέρασμα του στενού Άρης Γης, στη Σκυθία, στο Κάφκασο και μετά στη Μεγάλη Ασία, στην Ιουδαία, την Αίγυπτο, όπου θα γεννιόταν ο Έπαφος, πρόγονος των Δαναών. Αναφέρεται στην Αιγυπτιακό φύλλο σκυθικό που λεγόταν Ήξος
και αντιστοιχεί μάλλον με τους Δαναούς οικέτες του Εσχύλου. Επίσης, ο έπαφος φαίνεται να αντιστοιχεί στο φιδόμορφο θεό Άποφη, τον αρχαίο μάλλον όφη της Αποκάλυψης που ρίχτηκε στη γη από τον Αρχάγγελο Μιχαήλ, άγγελος του πυρός. Ο άγγελος Σικελιανός έβλεπε την πορεία της Ιούς, την ιστορία της Λευκής Φυλής και τη συνέκρινε με το πέρασμα της Πάσχα των Ισραηλιτών από την Αίγυπτο υπτίος γης, δηλαδή Άρες δια της Ερυθράς θάλασσας. Ο Άρες λεγόταν Ερυθρέα, ερυθρός πλανήτης, στη νέα γη της Επαγγελίας, δηλαδή τον πλανήτη Γη. Ο Ήων, γιος του Ξούθου, έξωθεν, είναι ο πρόγονος της Λευκής Φυλής, με απικία στη Μεγάλη Ασία, με τη Δόκε Κάπολη στη Χερσόνησο της Ερυθρέας απέναντι από τη Χίο και την πόλη Ερυθρές, όπου προφήτευε η Σίβυλα, που αργότερα θα προφήτευε στους Ρωμαίους από τη Κίμη της Ιταλίας, η συνέχεια του Ερατείου της Λευκής Φυλής. Η Μίλητος, η πρώην πόλη των μελαχρινών κρατών, θα κατακτηθεί και θα σφαγιαστεί ο πληθυσμός της, ενώ όσοι έζησαν θα γίνουν δούλοι. Αυτή η πόλη θα γίνει η μητρόπολη τους. Εκεί θα έφτανε στην ακμή τους ο πρώτος γήινος λευκός πολιτισμός. Θα γεννιόταν η φιλοσοφία και άλλες φυσικές επιστήμες του καθαρού επιστημονικού υλισμού. Αριθμολεξικά μαντέψτε τι δίνει η Μίλητος. Ίσον 666. Ανάλογοι θρύλοι της καταγωγής των Λευκών από τα άστρα υπάρχουν σε όλους τους λαούς του πλανήτη. Στη Βόρειο Ιαπωνία αναφέρονται στη Λευκή Φυλή Αϊνού, ενώ ο Ιάπωνας ερευνητής είχε ισχυριστεί ότι κατήχε αγαλματίδιο από το πλανήτη Φεάθοντα. Είναι περίεργο πάντως το πεπρωμένο αυτό του λαού του αναντέλλοντος ηλίου με τις πυρηνικές εγκρήξεις της Χιροσίμα, του Ναγκασάκη και πρόσφατα της Φουκασίμα. Μοιάζει το κάρμα των Λευκών Ιαπώνων να έρχεται από πολύ παλιά και να μην έχει ακόμα εξαντληθεί. Η έλευση στη γη των Λευκών Φαεάθων δεν αποκλείει τη γηινή ύπαρξή της στη γη. Στην υπηρετική Ευρώπη προ-1000 ετών ζούσαν οι Νεαντερτάλοι, λευκοί πληθυσμοί στα δάση και στις σπηλιές, στάσιμοι σχεδόν, εξελεκτικά, όταν στην Αφρική ο Νεάντερταλ είχε εξελιχθεί σε Homo sapiens. Ο Ευρωπαίος Νεάντερταλ, λόγω της ζωής του σε σκιερά και κρύα μέρη, είχε έλλειψη της μελαμίνης, με αποτέλεσμα το λευκό φαινότυπο. Πιστεύω ότι ήταν κατάλληλος πληθυσμός για τη διασταύρωση με τους εξωγενείς φαέθοντες. Η τραγωδία Ήων του Ευρυπίδη αφήνει κάποια ίχνη. Ο Ξούθος, ο έξωθεν λευκός, παντρεύεται τη γηγενή Κρέουσα, κόρη του Εριχθέως. Πιθανά εννοεί τους γηγενείς λευκούς, και με πολλή δυσκολία, και αφού επέβη ο Θεός της ιατρικής Απόλλων, εμφανίσει η δυσκολία διασταύρωσης που λύθηκε μάλλον τεχνολογικά, γεννά τον Ήωνα και για άλλους τον Ιαννό, το διπρόσωπο Ρωμαίο Θεό, το γενάρχη της μικτής πλέον Λευκής Φυλής. Η Λευκή Φυλή θα επικρατήσει στο βόρειο ημισφαίριο, εκτός των πολλών όπου θα παραμείνουν γηγενείς, κίτρινοι Εσκιμώοι και άλλοι Ινδιάνοι. Μετά τον καταστροφικό Ατλαντικό πόλεμο μεταξύ των γηγενών, κίτρινων Ατλάτων και μαύρων Αθηναίων, γύρω
γύρω στο 200 με 1800 π.Χ. θα δοθεί ευκαιρία στους αναμενόμενους γεννητικά Ίωνες από βόρεια να κυριαρχήσουν σε αρκετές περιοχές και στους μυστηριώδεις φοίνικες να κυριαρχήσουν στις θάλασσες μέχρι και την Αμερική. Η επικράτηση της Νέας Λευκής Φυλής δηλώνεται στη μάχη των Λαπιθών με τους παλιούς κάτοικους Κένταυρους. Τους Κένταυρους μάλλον είναι η άλωσή του, Ταύρος, δηλωτικό της αυθονίας αυτής της μελένας φυλής. Ο Σωκράτης παριστάνεται στο Κένταυρο στο νότιο αέτομα της Ακρόπολης να παλεύει με έναν Λάπιθα. Ο αρχηγός των Λαπιθών λέγεται Κενέας, δηλωτικός της καινής νέας φυλής των Ιώνων, αλλά και της συγγένειας του με τους Κενεάτες, Χαχαναίους Φοίνικες. Οι Φοίνικες ήταν ένας λαός συγγενής των Ιώνων, για την ακρίβεια οι νότιοι Ιώνες. Ο Εσχύλος στις Οικέτιδες δίνει πολλά στοιχεία, ταυτίζοντας ουσιαστικά τους Δαναούς με τους Φοίνικες. Αρχαιολογικά ευρήματα στην Ουγγαρίτ επιβεβαιώνουν τον Εσχύλιο, όπως τα χρυσά νεκρικά προσωπία προνόμια με αυτά των Μικηνών. Οι προσωπογραφίες Δαναών Φοινικών ταιριάζουν με τους Κέλτες Βορειοευρωπαίους. Η μάχη στη Τρία έγινε μεταξύ των Ξανθών Δαναών Φοινικών και των μελανοκίτρινων πελασγών του Ήλιου με βασιλιά το γυραίο Πρίαμο. Η παρεμβολή του ημίθεου Αχιλλέα μάλλον είναι ο μυρικός αναχρονισμός. Οι Δαναοί και οι Φοίνικες γύρω στα 1100 π.Χ. αντιμετώπισαν τα υπολείμματα των κάποτε ανθυρών πολιτισμών των μαύρων Αθηναίων και των κίτρινων Ατλάντων. Όμοια το 1400 π.Χ. είχαν κατακτήσει ό,τι είχε μείνει από την άλλοτε κρατεά Ατλαντική Μινωική Αυτοκρατορία, που διαλύθηκε πρώτα από ένα μεγάλο πλανητικό Ατλαντικό πόλεμο του 1800 π.Χ. και μετά η ηφαιστειακή έκρηξη της Σατορίνης ήλιος το 1600 π.Χ. Έτσι κατάφεραν οι λευκοί Δαναοί Φοίνικες μετέπειτα Ίωνες να κυριαρχήσουν στην Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη. Η Αίγυπτος αντιστάθηκε και τελικά έδιωξε τους Ίξος από τα εδάφη της. Οι Δωριείς και οι Αιωλείς θα εκμεταλλευτούν την εξασθένηση των Δαναών Ιώνων από την πολυετή μάχη της Τρίας για να ανακαταλάβουν τα ελληνικά εδάφη από τους κατακτητές καθόδους των Δωριαίων. Η λέξη Φοίνικες μάλλον προέρχεται από το φίνος που σημαίνει προφυρός, δηλαδή κόκκινος. Η παντελή έλλειψη μελαμίνης είχε σαν αποτέλεσμα το κοκκίνισμα του δέρματός τους από τον ήλιο, όπως οι λευκοί Βόρειο-Ευρωπαίοι και Ρώσοι κοκκινίζουν όταν έρχονται το καλοκαίρι στη Μεσόγειο. Η γλώσσα τους ήταν συγγενής με των Ιλλυρίων, σημερινών Αλβανών, και των Παιώνων της Βόρειας Μακεδονίας, Σκοπίων. Η ταύτιση από τον Εϊκή των Ουλανών Κίμβων με τους Γαλάτες ως συγγενείς των Φοινίκων είναι σωστή. Πρόκειται λοιπόν για δυναρικούς λαούς με θεούς που ήταν παρόμοιοι με τους σκανδιναβικούς, μικηναϊκούς και κελτικούς θεούς όπως ο Βαάλ, Μπέλ, Απόλλων ή ο Χαντάντ, Δίας, με το κεραυνό ή Αστραπή, Αφροδίτη και άλλοι. Ο Μελκάρτ δεν αντιστοιχεί στο δωρικό ημίθεο και γενάρχη Ηρακλή, αλλά στο Μελικέρτη, γιο της Ιούνους, Ίνο, και έγωνο του Φοίνικα Κάδμου, αδελφό της Φοινικοπούλας Ευρώπης,
Τι άλλη απόδειξη για τη φοινική καταγωγή όλων των βορείων Ευρωπαίων λαών? Οι Φοίνικες αναφέρεται ότι ήρθαν από την Ερυθρά θάλασσα, ξανά ο ερυθρός πλανήτης Άρης, και κατοίκησαν στη Χαναάν στο Λίβανο, δηλαδή στη Νότια Ιωνία. Απίκησαν όλη τη Μεσόγειο, έφτασαν στη Βρετανία και πιθανά στην Αμερική ακολουθώντας το δρόμο των Ατλάντων. Ίδρυσαν την Καρχιδόνα, όπου αναπτύχθηκε το δημοκρατικό ολιγαρχικό πολίτευμα που περιγράφει ο Αριστοτέλης. Ένα πολίτευμα που είναι σχεδόν παγκόσμιο σήμερα, με την επικράτηση λίγων μπάπλουτων οικογενείων επί κάθε λαού. Αυτοί θα λατρέψουν το Βαάλ, Κρόνο, αδελφό του Ιαπετού, Ιάφεθ, και θα θυσιάζουν τα παιδιά τους σε αυτόν μαζικά λίγον πριν πέσει στους Ρωμαίους το 146 π.Χ. Οι Ιώνες ίδρυσαν ανατολικά στην Αθήνα τη γενέτρια των αστών, ώστε με τις δύο Μητροπόλεις τους να κυριαρχήσουν σε όλη τη Μεσόγειο. Αυτός ήταν ο σκοπός της συγγελικής εκστρατείας που σαμποτάρισε έτεκνα το δωρικό ιερατείο. Γεγονός των Ερμοκοπηδών. Με το μέγιστο Σοκράτη, ο μελαχρινός Σοκράτης ουδέποτε μοιήθηκε στα φοινικά ελευσίνια μυστήρια, και τον ηρωικό Αλκιβιάδη. Ο Σοκράτης και ο Αλκιβιάδης θα τον πληρώσουν αργότερο με το θάνατό τους. Η γέφυρα των Αθηναίων Καρχιδονίων απέτυχε, αλλιώς θα είχαν ήδη κυριαρχήσει σε όλο τον κόσμο από τότε. Όλη η ιστορία του πλανήτη θα σημαδευτεί από τη τότε με την προσπάθεια της Λευκής Φυλής να κυριαρχήσει παντού σε όλο το πλανήτη. Οι κονκισταδόροι Ισπανοί με τη γενοκτονία των Ινδιάνων, οι απικιοκράτες Γάλλοι με τη γενοκτονία των Αφρικανών, οι Άγγλοι με τη γενοκτονία των Αυστραλών και των Ινδών, οι Ολλανδοί με τη γενοκτονία των Ινδονησίων, οι Πορτογάλοι με τη γενοκτονία των Βραζιλιάνων και ούτω καθεξής. Ο Χίτλερ θα εξωστορήσει την καθαρότητα της Άριας Λευκής Φυλής και την καταγωγή της από τη Θούλη, που δεν είναι παρά ο πλανήτης Φαέθων και η αποικία του Άρη. Τα ολοκαυτώματα των γηγενών κίτρινων Χαζάρων, Αζέρων, Ιουδαίων και άλλων κατωτέρων φυλών είναι γνωστά. Η νίκη του κατωτέρου μελάν Αμερικάνου Τζέσε Ουόνες στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Βερολίνου στοίχησε πολύ. Η επέμβαση του αφανώς δωρικού ιερατείου Κόκκινος Στρατός και Στάλιν στην έκβαση του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου θα ήταν ξανά τότε αποφασιστική για το μέλλον του πλανήτη και για να μπορεί σήμερα ο άνθρωπος να μιλά και να εκφράζεται ελεύθερα. Οι λευκοί άνθρωποι, όπως τους έλεγαν οι γηγενείς Ινδιάνοι της Αμερικής, έσφαξαν, εκμεταλλεύτηκαν, κυρίαρχησαν παντού. Όμως η φυλή τους, σαν επέμβαση της φύσης, μοιάζει να εξωθείται από τον πολλαπλασιασμό των γηγενών μαύρων και κίτρινων πληθυσμών. Η μεικτή γάμη με την αναγκαστική εξάλειψη του ρατσισμού οδηγεί στην οργή και σταθερή αφομοίωση της λευκής φυλής από τις γηγενείς και τη δημιουργία μιας ενιαίας πλανητικής φυλής που θα αντιπροσωπεύει την παγκόσμια ειρήνη και αρμονία όλων των κατοίκων της γης, ανεξαρτήτως χρώματος, γλώσσας και θρησκείας.